Περίμενε. Ρακέτας. 3-2-1. Έτον ένας γάιδαρος έναν παιδάκι και κάτω. Η ψωλία της κομμένου να χά. Εδώ είναι συγκυρία να κάνω. Δεν παραδοσιακό. Έσαν και κάτι γυναίκα το πλάι. Πολύ παραδοσιακό. Ετέρνα την ψωλή του γαϊδερή. Λέει εγώ από αυτή την ψωλή. Ένα χαρτοσίτσικο κομματό που θα είχε. Πολλά καλό θα έτωνε. Ένας άλλος τελεία του λέει. Και εγώ τεμψώνα είχα. Πολλά καλό θα έτωνε. Η άλλη θα λέει. Εγώ ας εψώνω και λίγο να έρθει με ρε. Πολλά καλό θα έτωνε. Έρθε η Χρυσάνα. Λέει, πολλά. Εγώ όλη ώρα ούτε την ψωλίνα είχα τον δω καλό θα έτωνε. Ένας γύρος πάει στα γυναικικά. Ακούει έτσι λέει, να είσαι καλά Χρυσάνα. Να είσαι καλά Χρυσάνα. Λέει γιατί θύε, εσύ αγγέσνε. Άουτι θε το γράγαν την ψωλή του.